Λήψη 2. Ναι, λήψη 2, ναι. Βάζετε και σε άλλα σημεία στο πόδι, μόνο σε αυτά. Ναι. Ναι, τι. Βάζετε σε άλλα σημεία, μόνο σε αυτά, ναι. Βάζω και σε άλλα σημεία. Πού θες να πάμε, ναι. Βάζουμε και την τριπλή κάμψη. Θέλω να δείξω το πόδι του. Πάμε. Τι θα ήθελε να δει, ας πούμε. Για τράβα το χέρι σου, βγάλει το από εκεί. Να φαίνεται το πόδι πιο πολύ. Μια μόνο τη σύσπαση. Βγάλε και την κάλτσα. Δεν φαίνεται ένα μαύρο πράγμα και δεν καταλαβαίνω τίποτα. Ο Θοδωρόπουλος θα γελάει. Θα πει ότι αρχίσαν Και- το στριπτής και και θα το αξίριστο. ξεβρακώσουν. Και αξίρι το πόδι. Να βοηθήσετε τελείως. Ναι, τώρα φαίνεται. Πριν δεν φαίνονταν τίποτα όμως. Μιχάκη. Δεν το λιμάρες. Όχι, Έχουμε όχι. αναβαμμένο. Δεν το λιμάρω αυτό παραπάνω. Μάλιστα. Και σήμερα τη σχέση το Φάσκαρο έκανα μπάνιο. Είναι κοντά κιόλας. Ευτυχώς ήταν αρχές Μαΐου, Α, τώρα βλέπω την μπλούζα σου.